Ενός συνεδρίου κατά των τσεπτών εικόνων ανάθεμα. Των συμμετασχόντων της Κρήτης την σύνοδον ανάθεμα. Της κοινωνούσιν εν γνώση, της ευρέζουσι και ατιμάζουσι τα σεπτάς εικόνες ανάθεμα. Της λέγουσιν ότι ως θεείς οι χριστιανοί τας εικόνας προσήλτων ανάθεμα. Της λέγουσιν ότι πλην Χριστού του Θεού ημών, αλλη ημάς ερίσατο εις των αειδόλων πλάνης ανάθεμα. Της τολμός λέγουσι την Καθολική Εκκλησία, την Ορθόδοξον, είδωλα ποτέ διαδέκτε και ως όλων των μυστήριων ανατρέπουσι και την χριστιανών εν υβρύση πίστην ανάθεμα. Ερετικής ανάθεμα. Της ακολουθούσι την πανέρεση του οικουμενισμού και της προδρόμης αυτού Βαρθολομαίου, Ελπιδοφόρου και Τσιτσιούλα ανάθεμα. Βαρλάμ και Ακινδίνο και Τσοπαδής και διαδόης αυτών ανάθεμα. Της ακολουθούσι των οικουμενισμών και της μετά των αιρετικών θελόντων ενωθήνε ημάς ανάθεμα. Αρίο το πρώτο θεομάχο και αρχηγό των αιρέσεων ανάθεμα. Πέτρο το κναφί και παράφρονη το λέγοντι Άγιος τα θάνατος ο σταυρωθήτη ημάς ανάθεμα. Νεστορείο το Θεηλάτο, το Ποσιθήν λέγοντι την Αγία Τριάδα, τη Βαλεντίνο τη Σεβή, το παράφρονε ανάθεμα. Σατή και Θεοδοτίωνη το τούτο σημίστη και ομόφρονη συν άλλων Νεστορείο ανάθεμα. Πέτρο δηλέω το αιρετικό, το και Λυκοπέτρο επωνομαζομένο ευτυχίονται και σε βιβλίο ανάτης κατά κακόφρωση ανάθεμα. Ιακώβο Αρβενίο εν Σλάλο Διοσκόρο Πατριάρχη Αλεξανδρίας και σε πύρο το δισεβή άμα Σεργείο Παύλο και Πύρο της ομόφροσης συν Σεργείο μαθητή του Λυκοπέτρου ανάθεμα. Όλοι τις ευτυχιανείς και μονοθελίτες και Ιακωβίτες και αρζιβαγουρίστες και απλώς πίστη πάσιν ερετικής ανάθεμα. Μιχαήλ το Ορθοδόξο ημών Βασιλεί και Θεοδόρα της Μακαριωτάτης Βασιλίσης, αιωνία η μνήμη.